Κύπελλο, εσύ έχεις από τον Μπάμπη ένα συγκεκριμένο. Ένα μας χρωστάει από πέρσι. Μου είπες ότι το χρωστάει. Συγχαρητήρια, παιδιά. Μπράβο ρε μεγάλε. Εκεί που μου λες, τι μου λες, τι μου λες γι' αυτό. Συγχαρητήρια. Ξέρεις, μπορεί να γυρίσει με κάθε τρόπο. Μωρή καψούρα, μωρή αλήθεια. Εντάξει. Παιδιά, είναι άλλος από τους Καρδιστάν, έβαλα 2 μετάλλια, ένα για το πάρτι σίγουρα. Μας έρθει ένας να τα πάρει. Ένα για τον Νίκο και Είναι άλλα 2 παιδιά. Και τώρα θέλω να φωνάξω τον μεγάλο Τάκη Κοχράκη να πάρει το πρώτο μετάλλιο. Πάρε το μετάλλιο και θέλω εσύ να βραβεύεις την ομάδα σου, αδερφέ μου. Γιατί το κύπελλο θα το σκοτώσεις σε λίγο. Θέλω εσύ να τους φωνάζεις όποιον θέλεις. Ελάτε παρακαλώ, ένας ένας. Ο Αλλιώς και Παλαιστίνης. Αλλιώς και Σαλάκης. Επόμενο, πες του Σαπ. Έλα. Μιχάλης, έλα Μιχάλη. Εγώ πιστεύω ότι θα μου δώσουν ένα μετάλλιο. Πήρα μετάλλιο με πλάτανο φούσου ρε μάλακα. Μετάλλιο με πλάτανο φούσου. Δεν ήθελες το καλοκαίρι και την έφαγες. Την εμάζεψες, 2 φορές. Ξαναδώσ' το μετάλλιο, ξαναδώσ' το. 2 φορές τη μάζεψες. Έλα, παιδιά δεν τους φωνάζω. Έλα, λοιπόν και τώρα η μεγάλη ώρα. Οι διαιτητές δεν παίρνουν μετάλλιο. Παίρνουν μετά αυτοί. Λοιπόν η μεγάλη ώρα. Ντάρικο. Είναι έτοιμη η κάμερα εδώ να βγάλει τη μεγάλη απονομή. Εδώ στον αρχηγό, αρχηγέλα εδώ μπροστά. Αυτή είναι η κούπα, αυτή η κούπα είναι για σένα. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια. Απόψε να φανταστώ πώς δεν θα κοιμηθεί. Όχι, όχι.